Today they gather in pure light, all the heavenly saints in glorious splendor. Prayer and song resound within us. Lord, to you we turn with us. Through their holy sacrifice, through tears and longing, they have written love upon the earth in soaring flight. With blood and grace they've sanctified hard paths, bearing the cross of life. With a chosen heart far off in light, they are now crowned. Angels and saints together in song assemble, and they shine like the clear stars, clothing us in mystery through passing times. In fear, struggles, in pain and suffering, they bore witness to holy power. And in everlasting glory, the saints keep watch. With divine mercy, they surround us all. From fields of blood, from empty prisons, flowers of living holiness have sprung. In the name of the cross they went to the end, receiving the crown of life as a coming. Oh Lord, through the saints strengthen our path, place within our hearts light and patience. Through them may we know your pure face, unfailing source of wondrous grace. Oh saints, brethren of the kingdom, bring upon the world your solace of peace, of love, of giving, of pure sacrifice and salvation. In the heavy night when the soul is weak, you saints carry us on the road with grace. You are example and constant support, serving in faith the good God. With living ημέρας συγκεντρώνονται σε φως καθαρό. Όλοι Αγίοι ουρανοί σε δόξα λαμπρή, προσευχή και ύμνος αντιχούν μέσα μας. Κύριε, προς εσένα επιστρέφουμε εμείς. Με την Αγία τους θυσία, με δάκρυα και πόνο, έγραψαν πάνω στη γη την αγάπη σε πτήση. Με αίμα και χάρη αγίασαν δύσκολους δρόμους, κρατώντας το σταυρό της ζωής με καρδιά εκλεκτή. Μακριά στο φως, τώρα στεφανώνονται άγγελοι και άγιοι συγκεντρώνονται σε ίγνο.
σαν τα καθαρά αστέρια, οδηγώντας μας μυστικά μέσα στους περαστικούς καιρούς. Σε φλογερές μάχες, σε πόνο και βασανά, έδωσαν μαρτυρία στην Αγία δύναμη και στην αιώνια δόξα οι Άγιοι αγρυπνούν με θεία ευσπλαχνία όλους μας περιβάλλουν. Από πεδία αίματος, από έρημες φυλακές, αναστήθηκαν ανθία εγιότητα ζωντανά. Στο όνομα του Σταυρού πορεύτηκαν ως το τέλος, λαμβάνοντας το στεφάνι της ζωής στην έλευση. Ο Κύριε, μέσω των Αγίων, ενίσχυσε τον δρόμο μας. Βάλε στην καρδιά φως και υπομονή. Δι' αυτόν να γνωρίσουμε το καθαρό σου πρόσωπο, πηγή ανεξάντλητη θαυμαστής χαριτός. Ω Άγιοι αδελφοί της Βασιλείας, φέρτε στον κόσμο το δικό σας μήνυμα ειρήνης, αγάπης και προσφοράς, καθαρής θυσίας και σωτηρίας. Στη βαριά νύχτα, όταν η ψυχή είναι αδύναμη, εσείς Άγιοι μας οδηγείτε στο δρόμο της χαριτός. Είστε για μας παράδειγμα και στήριγμα πάντοτε, υπηρετώντας με πίστη τον αγαθό Θεό. Με καρδιά ζωντανή και φωνή και τευτική, σήμερα τιμούμε τους Αγίους με ύμνο υψηλό. Είναι ο θησαυρός της Αγίας Εκκλησίας που λάβει μέσα στους αιώνες. Δοξασμένος να είναι ο Κύριος που κάλεσε τους Αγίους και στη μεγάλη του δόξα όλους τους έθεσε.